Για να δούμε τώρα εδώ πέρα πώς το έχουν κάνει εδώ πέρα, να μην το έχουν φτιάξει. Φτιάξανε αυτό εδώ το κόλπο το οποίο ήθελαν να το κάνουν. Μετά έφτιαξαν και το τοίχο ο οποίος ήταν χαλασμένος, ας πούμε. Εντάξει. Ο τύπος ήταν τελείως χαλασμένος δηλαδή. Το έχουν φτιάξει καλά τώρα, εδώ που τα λέμε να με κάνανε καλή δουλειά, αλλά πολλά τα λεφτά ρε γαμώτη. Πολλά και τα λεφτά να μου. Όμως το κάνανε ωραία δουλίτσα. Δεν πες. Εδώ φτιάξανε τον κόσμο εδώ γύρω γύρω. Τώρα κάθομαι να πούμε όμως, θα βγάλω και ένα τραπεζάκι, θα βγάλω και το party tent. Κάνανε καλή δουλίτσα να με τα λέμε. Τώρα εδώ φτιάξανε και το σπίτι. Τώρα θέλει βάψιμο το σπίτι απ' έξω. Εντάξει, θα το κάνουμε και αυτό σιγά σιγά. Εδώ είναι ωραία να δούμε. Μ' αρέσει εδώ. Δεν ξέρω αν μπορούμε να... Μετά φτιάξανε εδώ, έφτιαξε εδώ το δρόμο, έτσι όπως το έχω πει, βέβαια δεν είναι έτοιμος, αλλά το φτιάχνει. Έγινε, έδειξε αλλιώς το σπίτι, δεν είναι το ίδιο πράγμα έτσι όπως ήταν πριν. Φτιάξανε τους τοίχους εδώ μπροστά, βλέπεις, για το σόκελ, ας πούμε, το οποίο θέλει τώρα βέβαια βάψιμο, το σόκελ. Βέβαια θέλει βάψιμο. Τώρα το φτιάξαμε σιγά σιγά και να το πάρουν μόνο 650-670 τους το δίνω, παρακάτω τίποτα. Όχι, δεν τους το δίνω. Δεν είναι ακόμα έτοιμη, βέβαια εγώ το κάνω λίγο. Φτιάξανε εδώ το δρόμο. Το σπίτι είναι. Εδώ θέλει τώρα να φτιαχτεί. Στα δεν τα κόψω τα δεντράκια. Εδώ να με το φτιάξανε πολύ ωραία εδώ. Το έχει αφήσει εγκαταλελειμμένο άλλος. Κατάλαβες, το έχει αφήσει τελείως εγκαταλελειμμένο και πρέπει τώρα εγώ να το φτιάξω. Τόσα λεφτά του μαλάκα του έδωσα. Κατάλαβες, και δεν το έχει φτιάξει ακόμα. Αλλά τώρα αυτός εδώ πέρα αυτοί που ήρθανε τώρα και το φτιάξανε, εντάξει, είναι καλοί μάστορες εδώ που τα λέμε. Εντάξει, τώρα το φτιάχνουμε, ας πούμε. Τελείωσε και αυτό, που θα πάει όμως. Θα τελειώσει λέω και αυτό. Εδώ είναι το μηχανή. Είναι όλα τα πάντα που έχω εδώ πέρα μέσα. Στη λάδα. Αυτό που θέλει εκεί πάνω να πούμε, δεν μπορώ να το φέρω κοντά. Αλλά εκεί πάνω πρέπει να το αρχόταν σήμερα μαλάκα να το έφτιαχνα. Όλο υποσχέσεις είναι υποσχέσεις. Όλο υποσχέσεις να πούμε. Και εδώ ας πούμε φτιάχνουμε τον κόσμο. Είναι φανταστικά, ας πούμε, δεν υπάρχει θέμα ότι είναι ωραία. Αλλά το πρόβλημα δεν είναι αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι και πολλά λεφτά και πολλοί αγώνες, τώρα πρέπει να τρέξω να το φτιάξω. Φτιάξανε και αυτό εκεί πάνω γιατί είχαν φύγει τα τούβλα από τη θέση τους. Λοιπόν, από εδώ είναι άλλη άποψη του σπιτιού, βέβαια. Φαίνεται κάπως διαφορετικό βέβαια από εδώ.
Και εδώ είναι τα μήλα μας, Βλέπεις, να τα μήλα μας, η μιλιά μας. Θα κόψω κι εγώ ένα μήλο να το φάω. Αυτό. Έτσι, μπράβο. Που είναι ωραίο. Το μαζέψω κιόλας. Από κάτω. Αυτά είναι πολύ ωραία τα μιλαράκια. Λοιπόν, προχωράμε τώρα. Εδώ έχουν φτιάξει τον κόσμο κάτω. Βλέπεις γύρω γύρω. Έχουν φτιάξει το αυτό. Στο αυτοκίνητο. Είναι ωραία. Ας πούμε, τα έχει γίνει πιο όμορφα. Ας πούμε, κατάλαβες. Θα έρθω να τα μαζέψω τώρα τα μιλάκια. Έχει όμως βέβαια... Εδώ βλέπεις που το έχουν φτιάξει εδώ κάτω. Θα έρθω πιο κοντά μετά. Αλλά είναι... Έτσι, μπράβο, για να δούμε. Το πάρουμε λίγο προς τα πίσω. Για να δούμε το πάρουμε όλο το σπίτι. Από εδώ. Αν γίνεται. Έτσι, μπράβο. Το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Το βλέπεις. Εδώ είναι το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Τώρα βέβαια δεν βλέπω. Έχω αφήσει και το ανοιχτό εκεί πέρα. Το παράθυρο. Δεν πειράζει όμως. Τώρα έγινε πολύ όμορφο το σπίτι εδώ. Το κάνουμε και έτσι από εδώ. Και εδώ είναι τα αυτά. Εντάξει, πάμε να πάρουμε και την άλλη τη μεριά του. Εδώ είναι η άλλη μου μιλιά. Έχω και μια μιλιά εκεί κάτω. Η οποία κάνει τρομερά μήλα, αλλά είναι αργά. Καλά, το τηλέφωνο που τα άφησε, Α, εδώ είναι. Μαλάκας που είμαι. Και αυτό είναι το φανταστικό το δέντρο που έχω εδώ. Так что